Πάμε να δούμε πώς οργανώσαμε και πώς εξοδέψαμε στο ταξίδι μας στην Πορτογαλία, τη χώρα με τις κρεμαστές πόλεις και τις πολύχρωμες γειτονιές. Για τα αεροπορικά μας εισιτήρια πληρώσαμε 80€ το άτομο με επιστροφή με χειραποσκευή. Για τις μετακινήσεις μας από Λισαβόνα προς Πόρτο πληρώσαμε 45€ το άτομο με επιστροφή με τρένο. Για τη διαμονή μας και στις δύο πόλεις επιλέξαμε τα ξενοδοχεία της αλυσίδας Ibis και πληρώσαμε 80€ το δίκλινο το βράδυ στη Λισαβόνα και 60€ το δίκλινο στο Πόρτο. Για τη μεταφορά μας από και προς το αεροδρόμιο επιλέξαμε να κινηθούμε με Bolt και πληρώσαμε 8€ στην κάθε διαδρομή. Από αξιοθέατα επισκεφτήκαμε τον Καθεδρικό Ναό με 7€ το άτομο, το πύργο του Μπελέμ με 8, την αψίδα της Ρώα Αγκούστα με 4,5 και το παλάτι της Φροντέιρα με τους εκπληκτικούς κήπους με είσοδο στους κήπους 7€. Φυσικά δεν μπορούσε να λείπει η Σίντρα, όπου πληρώσαμε 10€ το εισιτήριο του τρένου με επιστροφή, 20 για το παλάτι της Πένα και 15 για το παλάτι Ρεγκαλερία και σύνολο 5€ πόλη για τη μεταφορά μας ανάμεσα στα παλάτια. Για φαγητό δοκιμάσαμε παραδοσιακά πορτογαλικά πιάτα, αλλά και τη street food σκηνή της πόλης και εξοδεύαμε περίπου 20€ το άτομο για φαγητό, 10€ για καφέδες και κάποιο γλυκό και άλλα 10 περίπου για σνακ. Που φάγαμε τα γράφα αναλυτικά στο κάψιο. Τέλος, για τα ποτά μας, ξοδεύαμε περίπου 5€ το ποτήρι το κρασί και 10€ το ποτό. Σύνολο 6 μέρες στην Πορτογαλία, ξοδέψαμε περίπου 700€ το άτομο.